Θα μιλήσουμε απόψε για το ΖΕΑ, για αυτό το αλεύρι το οποίο εδώ και πολλά χρόνια δεν υπάρχει στην Ελλάδα σαν σπόρος και τα λοιπά. Θα φτιάξουμε ψωμί, θα δούμε όλη τη διαδικασία. Θα σας δώσω και δοσολογίες, τρόπο, πώς γίνεται, γιατί είναι δύσκολο, προς το παρόν τουλάχιστον, να προμηθευτείτε από ορτοπία το συγκεκριμένο ψωμί. Πριν πάμε εκεί, να πούμε κάποια πράγματα, πώς εμείς σαν οικογένεια φτάσαμε στο σημείο να φτιάχνουμε ΖΕΑ ακόμα και στο φούρνο μας. Όλα ξεκινήσανε τον Φεβρουάριο εφέτος, όταν σε ένα βιβλίο το οποίο διαβάζαμε, είναι το βιβλίο αυτό, ο ιστορικός επιγμός, στη σελίδα 455, το βιβλίο είναι του στρατηγού Γεωργίου Αϊφαντή. Στη σελίδα λοιπόν 455 λέει: στο διαδίκτυο, εάν γράψετε τη λέξη ΖΙΑ, θα εκπλαγείτε. Θα διαβάσετε πάρα πολλά. Στην παράγραφο στην συμπατική και ελληνικότατη προέλευση του αλφαβήτου, παρένθεση ύμνη, Ορφέος, ομηρικά, έπι, μύθι, κλείνει παρένθεσης, διαβάζουμε. Η πόλη των Αθηνών ονομαζόταν και Ζίδωρος, διότι επί του εδάφους της εκαλλιεργείτο εκτός από την Ελαία και το δημητριακό ΖΙΑ. Το ΖΙΑ με το Ζ δηλώνει ζωή, με το ΕΙ την μακρά πορεία και με το Α που είναι το πρώτο στοιχείο, το άριστον, την παρουσία του εθέρα. Το στοιχείο που βρίσκεται παντού και δομεί τα πάντα είναι ο εθέρας. Άρα ΖΙΑ σημαίνει μακροζωία. Το ΖΙΑ εκφορτώνονταν από ένα λιμάνι του Πειραιώς που εξ αυτής έλαβε το όνομα ΖΕΑ και μέχρι σήμερα το λιμάνι ονομάζεται ΖΕΑ. Λοιπόν, μας έκανε εντύπωση αυτό το πράγμα, αυτά που διαβάσαμε, λέει πάρα πολλά εδώ, δεν είναι μόνο αυτό, μιλάει για ένα ψωμί το οποίο είναι ουσιαστικά σαν φάρμακο, δεν είναι μόνο ψωμί. Τι βίωσα εγώ προσωπικά μετά από περίπου 20 μέρες, ενώ έπινα καθημερινώς 2 μπουκάλια μπύρα, μετά το 20ήμερο η μπύρα έπαψε να μου αρέσει. Έχω να πιω μπύρα δηλαδή 5 μήνες. Στην αρχή το φτιάχναμε στο σπίτι. Τα παιδιά εδώ, έχουμε 3 μικρά παιδιά, τα παιδιά τρώγανε με μεγάλη ευχαρίστηση, καμία σχέση με το άλλο. Σιγά σιγά κόψαμε και τα αναψυκτικά και σκεφτήκαμε να το φτιάξουμε στο μαγαζί μας. Καταφέραμε με τις γνωριμίες που έχουμε και προμηθευτήκαμε αλεύρι και το φτιάχνουμε στο μαγαζί. Επειδή είναι λίγο δύσκολο, θα προσπαθήσουμε σήμερα να φτιάξουμε, να δείτε πώς γίνεται. Δεν είναι τίποτα, εύκολο είναι. Θα τα πούμε σε λίγο. Τώρα βλέπουμε με τη σειρά όπως είναι μπροστά μας. Μπροστά μας είναι το λευκό αλεύρι, το σιταρένιο. Μιλάμε για το κοινό αλεύρι. Δίπλα είναι το κίτρινο, το χωριάτικο το λεγόμενο. Το τρίτο είναι το Ολικής Αλέσεως και το τέταρτο είναι το ΖΕΑ. Βλέποντάς τα στη σειρά, καταλαβαίνετε ότι υπάρχει μια διαφορά. Θα κάνουμε κοντινό πλάνο, θα δείτε, αυτό είναι το λευκό,
το τύπο 70% που λέμε εμείς οι αρτοποιοί. Αυτό είναι το κίτρινο, το χωριάτικο. Αυτό είναι το Λυκής Αλέσεως. Μιλάμε πάντα για το Σιταρένιο. Και αυτό εδώ είναι το Ζέα. Έχει, όπως βλέπετε, μια διαφορετική απόχρωση. Είναι και αυτό ο Λυκής Αλέσεως, αλλά σαφώς υπάρχει μια διαφορά από το άλλο, από το Σιταρένιο. Αυτά. Θα τα βάλουμε και τα δύο μαζί, αν μπορέσουμε. Μπορέσαμε. Τα βλέπετε. Βλέπετε τι διαφορά υπάρχει. Σε λίγο θα αρχίσουμε να ζυμώνουμε. Για να φτιάξουμε λοιπόν το ψωμί χρειαζόμαστε 1 κιλό αλεύρι, 20 γραμμάρια αλάτι Ατλαντικού ωκεανού ακατέργαστο, 20 γραμμάρια μαγιά και 750 γραμμάρια νερό. Και 10 γραμμάρια ελαιόλαδο. Επαναλαμβάνουμε. 10 γραμμάρια ελαιόλαδο, 750 γραμμάρια νερό, 20 γραμμάρια μαγιά, 20 γραμμάρια αλάτι Ατλαντικού ωκεανού ακατέργαστο, το βρίσκουμε σε βιολογικά καταστήματα, και 1 κιλό αλεύρι Ζέα. Αρχίζουμε τώρα τη διαδικασία του ζυμώματος. Βάζουμε τη μαγιά μέσα στο νερό για να τη λιώσουμε. Ρίχνουμε το ελαιόλαδο στο αλεύρι. Ρίχνουμε το αλάτι. Θα λιώσουμε τη μαγιά για να αφομοιωθεί στη ζύμη απόλυτα. Τώρα εσείς που θα παίρνετε αλεύρι, μπορεί να υπάρχει μια μικρή απόκλιση ως προς το νερό, δηλαδή μπορεί να παίρνει λιγότερο νερό, μπορεί να παίρνει περισσότερο, αυτό θα το δείτε. Πάντως είναι περίπου 65 με 75%, αυτή είναι η... Όπως βλέπετε σχεδόν αμέσως έγινε ζυμάρι. Είπαμε ότι δεν υπάρχει γλουτένη μέσα η οποία θα το εμποδίζει να ζυμωθεί. Όπως βλέπετε είναι έτοιμο. Θα το πάρουμε τώρα, θα το βάλουμε στο τραπέζι. Θα τα αφήσουμε 30 λεπτά να ξεκουραστεί. Σκεπάζοντάς το, έχουν περάσει τα 30 λεπτά. Βάζουμε λίγο ελαιόλαδο στο ταψάκι για να μην μας κολλήσει. Είπαμε αριστερόχειρας, έτσι.
Λοιπόν, θα κόψουμε ένα μεγάλο και ένα μικρό κομμάτι, γιατί δεν έχουμε τα ταψιά στο ίδιο μέγεθος. Θα το πλάσουμε όπως βλέπετε. Θα φύγει ο αέρας ο οποίος έχει δημιουργηθεί κατά τη διάρκεια της ξεκουράσεως και θα γίνει πάλι σε 30 λεπτά. Θα έχουμε τον φούρνο έτοιμο προθερμασμένο στους 200 βαθμούς και θέλει περίπου 50 λεπτά για να ψηθεί. Αυτό είναι όπως βλέπετε. Γιατί το βάλεις εδώ? Έτοιμο το ζέα, όπως βλέπετε. Έτσι, πολύ ωραίο. Μην περιμένετε βέβαια μεγάλη διόγκωση. Τι είναι αυτό που θα το κάνει να φουσκώσει? Δεν υπάρχει και πολύ. Από ό,τι είναι, φουσκώνει το μισό ακόμα. Οριακά το πήρε. Εδώ βλέπουμε ψημένο το ψωμί. Ήδη τα παιδιά έχουν φάει το μισό καρβέλι. Πάμε για ένα κοντινό πλάνο να δείτε πώς είναι η ψύχα του. Αυτό λοιπόν είναι το ψωμί το ζέα.